Καλησπέρα σας, είμαι ο Γιώργος από το Last Android και στο σημερινό βίντεο έχω για να σας δείξω επιτέλους οικονομικά καλά ασύρματα ακουστικά. Και λέω επιτέλους γιατί σε αυτό το κανάλι έχω δοκιμάσει πάρα πολλά ασύρματα ακουστικά, από ακουστικά των 5 ευρώ μέχρι ακουστικά που κάνανε 250 ευρώ. Μιλάω για ακουστικά ψήρες πάντα. Και σε όλα τα οικονομικά ακουστικά, βάζω ακουστικά max 40 ευρώ και κάτω, είχα τα ίδια προβλήματα. Επιτέλους, έπεσαν πριν από κανένα 1,5-2 μήνες. Η αλήθεια είναι ότι άργησα αρκετά να βγάλω βίντεο. Τα συγκεκριμένα ακουστικά στα χέρια μου, της Tronsmart, μου τα έστειλε το κατάστημα Geek Buying. Είναι η αλήθεια, τα ζήτησα και τα πήρα δηλαδή. Είχα δείξει στο παρελθόν κάτι ηχεία της συγκεκριμένης εταιρείας και με είχαν αφήσει απόλυτα ικανοποιημένο. Είδα τα ακουστικά και τους κάνανε 25-27 ευρώ, κάτω από 30 ευρώ εκείνη την περίοδο, και από Ευρωπαϊκή Αποθήκη και Ιταλία και Γερμανία. Και λέω, όπα, μήπως έχουμε κάτι πολύ καλό εδώ πέρα. Και τελικά είχα δίκιο, έχουμε κάτι πάρα πολύ καλό εδώ πέρα. Και επιτέλους μπορώ να πω ότι, πόσες φορές έχω πει λέξη επιτέλους, πάρα πολλές φορές, βρήκα καλά φτηνά ασύρματα ακουστικά. Και όταν λέω καλά θα σας εξηγήσω αμέσως τι εννοώ. Λοιπόν, αρχικά τα ακουστικά λέγονται Tronsmart, Tronsmart είναι η εταιρεία μάλλον, Onyx Ace λέγονται τα ακουστικά, Qualcomm APTX, Crystal Clear Calls, και μας λέει ότι έχει 4 μικρόφωνα, 2 δηλαδή μικρόφωνα το κάθε ακουστικό, για να μπορούμε να έχουμε πολύ καθαρό μικρόφωνο. Και εγώ είμαι σε φάση, όπα, το μεγάλο πρόβλημα των ακουστικών αυτής της τιμής είναι ότι το μικρόφωνο είναι για τα σκουπίδια. Μήπως εδώ πέρα η Tronsmart μας έχει κάνει δουλίτσα και είμαστε όντως καλύτερα. Και μας λέει επίσης ότι μας δίνουν 5 ώρες συνεχούς αναπαραγωγής και 24 ώρες αν τα βάλουμε μέσα στη θήκη τους, ότι μπορούμε να χειριζόμαστε voice assistant κλασικά, USB Type-C, full waterproof, μας λέει κιόλας ότι είναι τα ακουστικά. Δεν το δοκίμασα να σας πω την αλήθεια, τα αγάπησα τόσο πολύ αυτά τα ακουστικά που δεν πρόκειται να τα βάλω στο νερό. Και όπως μπορείτε να δείτε, μας λέει εδώ πέρα ότι έχει 2 μικροφωνάκια, ένα στο κάτω μέρος του ακουστικού για να το καθένα, ένα και ένα δύο για να τραβάει τον ήχο, και ένα στο πάνω μέρος το καθένα, ένα και ένα δύο, δηλαδή 4 στο σύνολο, για το voice cancellation, δηλαδή ουσιαστικά τα πάνω μικρόφωνα τραβάνε τους εξωτερικούς ήχους, τα κάτω τραβάνε τη φωνή μας και μετά κάνουν μια επεξεργασία, βγάζουν το θόρυβο και κρατάνε τη φωνή μας. Τώρα μένει να δούμε αν τα πράγματα είναι έτσι όπως μας τα λέει η εταιρεία. Spoiler alert, έτσι είναι τα πράγματα. Και ήρθε τα ακουστικά, η θηκούλα τους, την βγάζω, τα ακουστικάκια μου είναι αυτά εδώ πέρα, ας τα βάλω μέσα στη θήκη και ξεκινάω να λέω τα καλά των συγκεκριμένων ακουστικών. Πρώτο καλό, πάρα πολύ μικρή θηκούλα, πολύ φορητή, δηλαδή όταν τη βάζουμε στη τσέπη πολλές φορές νομίζω ότι τα έχω χάσει, πολύ λεπτή, οπότε πολύ καλό αυτό. Δεύτερο καλό, υποδοχή τύπου Type-C, όχι από τις άλλες παλιές που στραβώνουν και τα σχετικά. Μια χαρά. Τρίτο καλό, πάρα πολύ καλή ποιότητα η θήκη, έτσι πολύ ωραία έχετε και κουμπώνει εδώ πέρα. Θα μου πει κανείς, εντάξει Γιώργο, και να μην ήταν τόσο καλή ποιότητα η θήκη δεν καταστράφει και ο κόσμος, αλλά όταν παίρνω 90 ευρώ ακουστικά σε προηγούμενο βίντεο που σας έχω δείξει και η θήκη νομίζω ότι θα σου μείνει στο χέρι, το να παίρνεις ακουστικά που κάνουν κάτω από 30 ευρώ και να έχουν τόσο ποιοτική θήκη, πάρα πολύ ωραίο. Και τέταρτο, πέμπτο, δεν ξέρω, έχω χάσει το μέτρημα καλό. Εδώ πέρα έχει 4 λεντάκια τα οποία μας δείχνουν ανά πάση στιγμή σε τι στάθμη βρίσκεται η μπαταρία χωρίς να χρειαστεί να τα συνδέσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Ανοίγουμε τη θηκούλα μας, βγάζουμε τα ακουστικά σε λευκό χρώμα. Βλέπετε είναι τέτοιου τύπου τα ακουστικά, μπαίνουμε στα αυτή. Πλαστικά, δεν έχουν κάποιο σφουγγαράκι, κάποιο λάστιχο. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι ενδέχεται σε κάποιους με πολύ ευαίσθητα αυτιά λίγο να νιώσετε μια πίεση, οπότε αν θέλετε να πάρετε τα πιο απαλά μαλακά ακουστικά της αγοράς, δεν είναι για σας. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι ότι είναι και πολύ χάλια, είναι το πλαστικό γελιστερό και δεν θα έχετε. Εγώ δεν έχω κάποιο πρόβλημα, το λέω απλά για κάποιον που ενδέχεται να έχει κάποιο τέτοιο θέμα. Ερχόμαστε, κουμπώνουμε τα ακουστικά μας εδώ πέρα, ανοίγουμε, συνδεόμαστε, συνδέθηκα ήδη και βάζουμε λίγο να ακούσουμε κάτι. Εγώ έχω ακούσει άπειρες φορές. Και βασικά δεν έχει νόημα να με κοιτάτε απλά να ακούω, να σας πω τι γίνεται με αυτά τα ακουστικά. Πάμε να δούμε λίγο τι είναι σημαντικό στα ασύρματα ακουστικά. Έχω κάνει ολόκληρο βίντεο, θα έχω το link στην περιγραφή γενικά για τα ασύρματα ακουστικά και να δούμε τι ισχύει και τι δεν ισχύει για αυτά. Πρώτον, σε θέμα ποιότητας ήχου. Βρίσκονται σε ένα πολύ τίμιο επίπεδο, ειδικά για την τιμή τους. Δεν θα σας πω ψέματα, δεν είναι ότι είναι τα
super duper τρελά ακουστικά που ας πούμε μπορώ να πω ότι είναι τα καλύτερα ακουστικά που έχω ακούσει. Παρ' όλα αυτά είναι σε ένα πολύ καλό επίπεδο, καλύτερο κιόλας μπορώ να πω από την τιμή τους άμα τα συγκρίνω με άλλα. Σε επίπεδο μικροφόνου, εκεί που όλα τα άλλα ακουστικά που έχω δοκιμάσει σε αυτή την τιμή, είτε είναι Xiaomi, είτε είναι Huawei, είτε είναι Edifier, είτε είναι οποιαδήποτε άλλη εταιρεία, δεν με ικανοποίησαν, τα συγκεκριμένα τα πηγαίνουν αρκετά καλά. Η αλήθεια είναι ότι τα τέσσερα μικρόφωνα δουλεύουν τίμια, μπορείτε να κάνετε κλήσεις χωρίς να έχετε πρόβλημα και σε εξωτερικό χώρο και με κίνηση, δεν μπορούν σε καμιά περίπτωση π.χ. να κοντράρουν, να χτυπήσουν τα Apple, τα AirPods, ειδικά τα Pro και τα σχετικά, αλλά εκεί μιλάμε για ακουστικά που κάνουν 130 ευρώ τα Pro, 120 και 250-260 ευρώ τα Pro. Για την τιμή τους είναι πάντως ό,τι καλύτερο έχω ακούσει. Εκεί που είναι ό,τι καλύτερο γενικά αυτά τα ακουστικά είναι στο κομμάτι της αυτονομίας. Παιδιά, ξεχνάς να τα φορτίσεις. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει σε αυτήν εδώ τη μικροσκοπική θηκούλα, που όταν μου πρώτο ήρθε λέω, πολύ μικρή τη βλέπω και θα ξεφορτίζουν. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Ή κάποιος παίρνει τα ακουστικά όταν δεν το βλέπω και τα βάζει συνέχεια στο φορτιστή και είναι φορτισμένα για εβδομάδες. Ή απλά έχουν κάνει ένα θαύμα. Εξαιρετικά στο κομμάτι της αυτονομίας. Πάρα πολύ καλά. Οπότε γι' αυτό το λόγο είμαι ικανοποιημένος. Αποσυνδέσεις στο κινητό μου περίεργες δεν είδα. Να χάνουν τη μουσική όταν κάνω κινήσεις, όταν απομακρύνομαι λίγο και τα σχετικά, δεν είχα πρόβλημα. Το πρόβλημα που αντιμετώπισα κάποιες φορές είναι περίεργο, ότι όταν ας πούμε συνδέω τα ακουστικά μου, μετά από κάποιες μέρες, εκεί που ας πούμε μια μέρα τα συνδέω απλά, βάζω το κινητό μου τέρμα ένταση και ακούγονται σιγά. Πρέπει να κάνω unpair τα ακουστικά και να τα ξανασυνδέσω και μετά ακούγονται κανονικά στην ένταση. Αυτό δεν ξέρω ακόμα αν είναι κάποιο θέμα των ακουστικών ή κάποιο θέμα του κινητού. Είναι ένα λεπτό δουλειά το οποίο γίνεται μια φορά στις 10 μέρες, οπότε δεν μπορώ να το θεωρήσω τόσο μεγάλο κακό. Οπότε κλείνοντας να πω ότι αν ψάχνετε για οικονομικά ασύρματα ακουστικά, τα προτείνω σε σχέση με όλα τα άλλα ασύρματα φθηνά ακουστικά που έχω χρησιμοποιήσει. Ειδικά της Huawei, κάποια που είχα δοκιμάσει, που και εκείνα δωρεάν μου τα στείλαν οι άνθρωποι από το GearBest, ήταν απέσια, ήταν χάλια, έχω πει τα χειρότερα λόγια για εκείνα. Τη Xiaomi έχουν πολύ καλή ποιότητα ήχου τα οικονομικά ακουστικά της, αλλά δεν έχουν καθόλου καλό μικρόφωνο σε σχέση με αυτά. Και δεν ξέρω αν έχει τύχει σε μένα. Έχω πάρει 3 ζευγάρια διαφορετικά και τα 2 χρειάστηκε να τα επιστρέψω πίσω γιατί χάλασαν. Και χάλασαν μέσα σε 2 μήνες. Οπότε λίγο αυτό με προβληματίζει. Κατά τα άλλα, η Xiaomi είναι μια πολύ ποιοτική εταιρεία. Δεν ξέρω τι γίνεται. Μπορεί να είμαι απλά πολύ άτυχος. Δεν θέλω να κακολογήσω μια εταιρεία που έχω δοκιμάσει τόσα προϊόντα της. Πάντως, σε αυτή την τιμή, η δικιά μου επιλογή είναι τα συγκεκριμένα ακουστικά. Αυτά είχα να σας πω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας και ένα like στο βίντεο και γράψτε και ένα σχόλιο. Θα υπάρχει link στην περιγραφή για να βρείτε τα συγκεκριμένα ακουστικά. Ελπίζω να τα έχουν ακόμα διαθέσιμα σε Ευρωπαϊκή Αποθήκη. Από Ευρωπαϊκή Αποθήκη μας έρχονται γρήγορα και χωρίς τελωνείο. Να πω και αυτό ότι δεν ξέρω αν έτυχε σε μένα ή αν είναι όντως τόσο γρήγορη η αποθήκη τους. Τα πήρα από τη Γερμανία, τα παρήγγειλα Τρίτη. Και Παρασκευή πρωί τα είχα στα χέρια μου. Πραγματικά ούτε από Αθήνα να τα είχα πάρει με Θεσσαλονίκη δεν θα είχαν έρθει τόσο γρήγορα. Ένα respect και γι' αυτό στο Geek Buying στην Ευρωπαϊκή τους αποθήκη. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια.